Εδώ είναι το ένα. Και πάνε το άλλο. Σου λέω τις καρδούλες. Αυτή είναι η καρδούλα του ενός. Που είναι ρυθμική και σταθερή. Και εδώ είναι η καρδούλα του άλλου. Μου κουνιέται κιόλας. Πά. Λοιπόν. Θα βλέπεις όταν ζουμάρω μεγαλώνω το καθένα, θα το δούμε από κοντά. Δηλαδή έχει τα πάντα. Τα πάντα. Ήδη αρχίζει και φαίνονται τα χεράκια του που τα κουνάει. Τα βλέπεις τα χεράκια που τα κουνάει. Βλέπεις το πρόσωπο, έτσι βλέπεις τη μυτούλα, έτσι, τη γνάθο, τα ποδαράκια κάτω που κουνάει. Είναι λίγο ανήσυχο. Μπα, έτσι είναι η συνηθισμένη τους δραστηριότητα αυτή. Εδώ μετράμε το μήκος του μωρού. Αυτό μας βγάζει τις εβδομάδες εγκυμοσύνης. Το μετράμε από το κεφαλάκι μέχρι την ουρίτσα κάτω και βγαίνει ότι είναι 11 εβδομάδες το μωρό, έτσι. Με πιθανή ημερομηνία αρχές Δεκεμβρίου συμπληρώνουν τους 9 μήνες. Εδώ το έχω φέρει ακόμα πιο κοντά. Εδώ βλέπεις τις δύο πατουσούλες. Τις βλέπεις? Τα ποδαράκια, η καρδούλα που χτυπάει. Εδώ είναι το πρόσωπο που σου είπα προηγουμένως. Το κεφάλι παίρνει σιγά σιγά το στρογγυλό σχήμα αυτό που περιμένουμε. Και εδώ είναι τα χεράκια που κουνάει εδώ μπροστά. Έτσι. Στη ράχη του μωρού αρχίζει να φαίνεται μια μαύρη γραμμή διαφανής, αυτή είναι η αυγενική διαφάνεια. Ναι. Πώς γίνεται αυτή η εξέταση? Με υπέρηχο, όπως το κάνεις τώρα. Ναι. Τώρα. Αυτή εδώ είναι η εξέταση. Λοιπόν, εδώ είναι το πρόσωπο, βλέπεις τα μάτια, μας κοιτάζει τώρα. Έτσι. Ναι, φαίνεται λίγο άλλη, λίγο έτσι. Ναι. Γιατί είναι ο σκελετός που ξεχωρίζει πιο πολύ. Το ένα χεράκι από εδώ, το αριστερό, το δεξιό από εδώ. Το πρόσωπο είναι αυτό που βλέπεις, έτσι. Αυτό είναι το ένα μωρό. Και η αυγενική διαφάνεια που φαίνεται εδώ πέρα, εντάξει, θα μετρηθεί και τις επόμενες μέρες βέβαια. Αυτή εδώ είναι η αυγενική διαφάνεια. Το πάχος της είναι 1,4 χιλιοστά και είναι φυσιολογικό. Θα τα μετρήσουν και πάνω εκεί στο κέντρο που θέλει ο γιατρός στην Αθήνα, αλλά η αυγενική διαφάνεια του ροζ μωρού είναι φυσιολογική. Από ό,τι φαίνεται έτσι εκ των προτέρων. Εδώ φαίνεται στο προφίλ του μωρού και το κόκαλο της μύτης, το ρενικό οστό. Είναι κανονικό. Ναι. Και αυτό είναι, όλα αυτά είναι σημάδια για τα σύνδρομο Down, έτσι. Ναι. Διάβαζα και βλέπω αυτό. Ναι. Βλέπεις την καρδιά, Νίκο? Ναι. Καρδιά δεν άκουσα, ναι. Αναβοσβήνει και την χαρακτηριστική. Λοιπόν, πάμε λίγο στο άλλο τώρα. Αυτό είναι το άλλο μωρό. Και εδώ βλέπεις έτσι το προφίλ του μωρού, το κεφαλάκι, μυτούλα, και εδώ φαίνεται το ειρηνικό οστό. Το βλέπεις, έτσι έχει το χεράκι από πάνω. Στο χεράκι ξεχωρίζουν τα δάχτυλα. Έτσι, εδώ φαίνονται τα δάχτυλα. Εδώ βλέπεις και τα πόδια με τις πατουσούλες και στο άλλο μωρό. Η καρδούλα στη μέση. Κάτω από την καρδούλα μια σκιούλα σκούρα μαύρη που φαίνεται το στομάχι. Από πού τρέφεται Και εδώ, τώρα αυτό? αυτό λόρο. Τεντώνει, βλέπεις εδώ χέρια, πόδια, τι κάνει, Κλείτσα κανονικά, απλά είναι πολύ μικρό για να καταλάβεις εσύ αυτές τις κινήσεις τώρα. Αυτό ανακατεύομαι. Μπα, οι ανακατοσούρες είναι από τις ορμόνες και είναι...
τα δάχτυλάκια που βλέπουμε. Τα βλέπεις το χεράκι εκεί. Ξεχωρίζουνε. Οι ανακατοσούρες θα περάσουν σε καμιά 15-20 μέρες, πιστεύω θα υποχωρήσουν κατά πολύ. Έχει και αυτιά. Όχι, αυτά που βλέπεις εδώ πέρα είναι η προβολή από κάποια σημεία στοιχεία του εγκεφάλου που βλέπουμε. Αυτή φτιάχνει και τώρα έχει αυτιά, αλλά δεν φαίνονται τα αυτιά, δεν ξεχωρίζουν ακόμα. Και αυτό είναι μια ευκαιριακή διαφάνεια που φαίνεται σε κάποιες τομές εδώ πέρα που βλέπεις. Έτσι εδώ πέρα. Καλή φαίνεται, άμα κάτσει καλά θα τη μετρήσουμε κι αυτή. Η ευγενική διαφάνεια για να αξιολογηθεί στα στάνταρ που μας διαφέρει, θα πρέπει το μήκος του μωρού να είναι μεγαλύτερο από 45 χιλιοστά. Εδώ είμαστε εκεί οριακά στα 45 χιλιοστά. Εδώ είναι το άλλο μωρό, το μήκος του. Το βλέπει 41 χιλιοστά και αυτό βγαίνει 11 εβδομάδες και 3 μέρες. Συμμετρικά είναι και τα δύο μωρά όπως βλέπεις. Εντάξει, εδώ και δεν είναι η καλύτερη τομή, φαίνεται και η αυγενική διαφάνεια του δεύτερου μωρού, η οποία είναι και αυτή περίπου 1,3. Σου λέω, σε καμιά εβδομάδα, 10 μέρες εκτιμούνται έτσι με μεγαλύτερη αξιοπιστία, αλλά σαν πρώτες ενδείξεις, οι αυγενικές είναι και οι δύο πολύ καλές. Και στα δύο μωρά. Αυτό που βλέπεις σαν γραμμούλες πάνω είναι ο φάλιος λόρος που σου λέω. Το βλέπεις? Να είναι προφίλ το κεφάλι. Ναι, είναι προφίλ και εδώ είναι ο αφιάνινας που μετράμε, έτσι, η αυγενική διαφάνεια που λέμε. Είναι η μαύρη γραμμή ανάμεσα στις δύο άσπρες. Εδώ φαίνεται και το κόκκαλο της μύτης. Έτσι 1,3-1,4 είναι και οι δύο αυγενικές, είναι πολύ καλές. Από εδώ από το λόρο που λες περνάει αίμα. Το βλέπεις? Περνάει αίμα και πάει στο μωρό. Εδώ από το λόρο περνάει και πάει μέσα στο μωρό. Είναι αυτό που τρέχει από εδώ και πέρα το μωράκι. Εδώ είναι η καρδούλα του. Χτυπάει. Κουνιέται και φεύγει από την αιστεία. Κουνιέται εδώ και μετακινείται η αιστεία εκεί που ακούμε την καρδούλα. Ρυθμική, σταθερή παλμή. Το λεπτό η παλμή περιμένει να είναι πάνω από 150 το λεπτό και είναι εδώ σε εμάς 171 και είναι φυσιολογική. Εδώ βλέπεις και στους δύο σάκους ότι είναι συμμετρικοί. Έτσι δηλαδή και τα μωρά μέσα αλλά και οι σάκοι είναι ομοιόμορφοι. Το μαύρο που βλέπεις γύρω-γύρω από τα μωρά είναι το νεράκι που έχουν και οι πλακούντες είναι αυτό που ασπρίζει εδώ γύρω από το σάκο. Ο ένας πλακούντας είναι αυτός εδώ και ο άλλος είναι εδώ. Εντάξει. Εδώ είναι η ένωση των δύο πλακούντων.
Καλά μεγαλώνουν, καλή ανάπτυξη έχουν. Είναι η κοριτσάκι, οπότε μπορώ να μάθω αυτό. Το φυλλό, Ναι, το φίλο. σε ένα μήνα. Μετά από καμιά 15 μέρες θα υπάρχει μια πρώτη ένδειξη, ένα πρώτο σημάδι ίσως, αλλά σε ένα μήνα το φύλλο. Ωραία. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Κάτσε να σου πάρω λίγο την πίεση.